Νίκο Παπά, τον βουλευτή επικρατείας, τον οποίο φιλοξενούμε σήμερα στο στούντιο του Μέγκα. Βουλευτής Β' Αθηνών, συγγνώμη. Ναι, τον υπουργό επικρατείας. Είπα βουλευτής επικρατείας. Να πειράζει. Συγγνώμη για τη διακοπή. Ναι. Όχι, καθόλου. Ναι. Καλά είναι. Έχουμε ατζέντα πλούσια σήμερα και θα πρότεινα να ξεκινήσουμε καταρχάς από κάτι που ενδιαφέρει τους προηγούμενους, τους παρόντες και τους επόμενους, δηλαδή από το ασφαλιστικό. Καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι οι δανειστές έχουν κάποιες ενστάσεις, ότι δηλαδή αυτό το πράγμα το οποίο εσείς παρουσιάσατε δεν είναι επαρκώς τεκμηριωμένο. Δεν θέλω να μείνω σε αυτό. Αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν ενστάσεις και σε ό,τι αφορά τις βασικές παραμέτρους, δηλαδή την αύξηση των εισφορών και σε ό,τι αφορά τα ποσοστά αναπλήρωσης. Αυτό εμένα με βάζει σε υποψίες, κύριε Παπά, ότι μας πρόχνουν μοιραία σε μείωση συντάξεων. Δεν ξέρω τώρα εάν ισχύει αυτό. Δηλαδή η δική μας ενημέρωση δεν είναι αυτή. Αυτό που εμείς ξέρουμε είναι ότι δεν έχουν επιστρέψει οι θεσμοί με λεπτομερή κριτική επάνω στο λεπτομερέστατο σχέδιο το οποίο έχουμε υποβάλει. Θα έλεγα δε ότι όποιος διαρρέει προς τα μέσα ενημέρωσης πράγματα που σχετίζονται με το αν είναι σαφής ή ασαφής η δική μας πρόταση, θα πρέπει πρώτα να γίνει συγκεκριμένος. Θα πρέπει όλοι να συμβάλλουν αυτή τη στιγμή. Εγώ από το παρέκαμψα αυτό, το παρέκαμψα, γιατί δεν το θεωρώ ουσιώδες. Όμως την κριτική που λέει όχι αύξηση, κοιτάξτε, όχι να γίνουμε συγκεκριμένοι. Την κριτική που λέει όχι αύξηση εισφορών, έτσι, ή που λέει ότι αυτά τα ποσοστά αναπλήρωσης δεν είναι αυτά που βγαίνει, με τα οποία βγαίνει ο λογαριασμός, θα ήθελα να μας πείτε αν αυτή την κριτική είναι κάτι, αν αυτή η κριτική είναι κάτι που ισχύει ή αν είναι διαρροές, διότι αυτό ξέρετε. Έχει και κοντά ποδάρια. Κάποια στιγμή θα το μάθουμε. Κάποια στιγμή θα το μάθουμε. Ελπίζουμε να το μάθουμε και εμείς πρώτα από την δημοσιογραφική, ας πούμε, Ιερουσαλήμ. Να τα μάθουμε πρώτα. Λέω, όχι, προφανώς θα τα πει, για να το λέτε, θα υπάρχουν κάποιες πηγές. Λέω το εξής, ότι δεν έχει υπάρξει καμία ένσταση σε σχέση με τον κεντρικό πυρήνα της μεταρρύθμισης, ο οποίος κεντρικός πυρήνας της μεταρρύθμισης έχει κάποια πάρα πολύ βασικά χαρακτηριστικά. Και τα βασικά του χαρακτηριστικά είναι ότι τελειώνει με το καθεστώς των πολλαπλών ρυθμίσεων και προνομίων και μεταφερόμαστε όλοι σε ενιαίους κανόνες. Αυτό είναι, νομίζω, μια καλή εκκίνηση και μια καλή αρχή. Δεν μπαίνω στην ουσία των όσων προτείνετε, γιατί θα μπορούσα να σας πω ότι καταλαβαίνουμε πως αυτοί που δουλεύουν περισσότερο παίρνουν μικρότερη σύνταξη και αυτοί που δουλεύουν λιγότερο μπορεί να παίρνουν την ίδια ή, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και μεγαλύτερη σύνταξη. Δεν μπαίνω σε αυτό, γιατί όλα αυτά τα πράγματα είναι ασαφή. Εγώ θέλω να σταθώ στο βασικό κορμό. Αν υπάρξει κάποια στιγμή αδιέξοδο και δεν είναι κάτι το οποίο το κατεβάζουμε από το κεφάλι μας, εσείς θα είσαστε διατεθειμένοι να περικόψετε τις υψηλές συντάξεις ή είναι μια κόκκινη γραμμή αυτό, καμία σύνταξη δεν περικόπτεται και άρα θα πάμε σε αυτά που είπε ο κύριος Καμένος, ότι το λόγο θα τον έχει ο λαός. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτή τη στιγμή εγώ θα ήταν ανέφερο από μέρους μου να περιγράψω κάποια γραμμή υποχώρησης τη στιγμή που μάλιστα που η διαπραγματευτική ομάδα και εν όψη και του Eurogroup. Αλλά αυτό που θέλω να επαναλάβω είναι ότι η πρόταση την οποία έχουμε εμείς καταθέσει είναι εντός του πλαισίου της συμφωνίας και οποιοδήποτε διαρρέει προς τα έξω ότι υπάρχουν προβλήματα θα πρέπει να γίνει πάρα πολύ συγκεκριμένος και θα σας έλεγα, κυρία Τρέμη, ξέρετε κάτι, αυτό θα ήταν πολύ παραγωγικό και για τη συζήτηση συνολικά. Και για τη σταθερότητα αυτό της οικονομίας. Αυτό που λέτε εδώ, ότι δεν μπορώ να περιγράψω γραμμή υποχώρησης περιλαμβάνει και αυτό το οποίο είπε ο κύριος Καμένος, το οποίο ήταν ένα μήνυμα προς τους δανειστές. Ότι κοιτάξτε, αν επιμείνετε και πάρα πολύ, τον τελευταίο λόγο τον έχει σε αυτή τη χώρα ο λαός. Το περιλαμβάνει αυτό ή δεν το περιλαμβάνει. Δεν υπάρχει καμία σκέψη για εκλογές απολύτως και νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος αυτό το πράγμα να συζητιέται. Υπάρχει στο τραπέζι η ελληνική πρόταση, η οποία από ό,τι φαίνεται όλοι έχουν αποδεχτεί ότι θα αποτελέσει τη βάση της λύσης και νομίζω ότι θα πρέπει όλοι να επισπεύσουμε διότι υπάρχουν και άλλα προβλήματα στον περίγυρο τα οποία δεν μας επιτρέπουν να κινούμαστε ανεύθυνα σε αυτή τη φάση της διαπραγμάτευσης. Τώρα εμείς τόση ώρα συζητάμε για το αν θα γίνει δεκτή η ελληνική πρόταση από τους δανειστές. Ανεξάρτητα από αυτό, γιατί αυτό τον κύκλο συζήτηση τον κλείσαμε στην παρούσα φάση, δεν γίνεται δεκτή από την κοινωνία. Δεν γίνεται δεκτή από τους άμεσα ενδιαφερόμενους. Δηλαδή, οι αγρότες είναι στους δρόμους, οι ελεύθεροι επαγγελματίες είναι στους δρόμους και ούτω καθεξής. Και για να πάρουμε λίγο τα πράγματα με τη σειρά, επειδή το τελευταίο διάστημα. Τα τελευταία 24 ώρα υπήρξαν κάποιες πληροφορίες. Ακούστηκε ότι για τους
αγρότες μπορεί να γίνουν κάποιες αλλαγές, δηλαδή ότι μπορεί να παραμείνουν στο σημερινό καθεστώς της ασφαλιστικής κλάσης. Ισχύει αυτό το πράγμα? Μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο? Αυτό νομίζω... Τι μου πείτε τώρα, ότι και εκεί διαπραγματεύεστε και δεν μπορείτε να φύγει? Αυτό νομίζω ότι θα ήταν μια έτσι πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή σε σχέση με την εισήγηση της ελληνικής κυβέρνησης και δεν προβλέπω ότι μπορεί να γίνει. Αλλά νομίζω ότι πρέπει και οι αγρότες να καταλάβουν ότι είναι καλό για όλους, για την κοινωνία συνολικά, να περάσουμε σε ένα σύστημα ενιαίων κανόνων, βεβαίως να δούμε τις παραμέτρους τις συγκεκριμένες και να αποφύγουμε να μπουν στο τραπέζι και να εφαρμοστούν ακραίες ρυθμίσεις οι οποίες ενδεχομένως να είναι και αβίωτες, αλλά νομίζω ότι το σύστημα... Είναι εξαιρετικά βίαιες, δηλαδή μέσα σε δύο χρόνια γίνεται μια κολοσσιαία να προσαρμογεί. Θέλω να σας θυμίσω, κυρία Τρέμη, ακούστε με λίγο. Οι θεσμοί προτείνανε το καλοκαίρι, τότε που ορισμένοι από αυτούς που μας κατακρίνουν μας λέγανε να υπογράψουμε, οι θεσμοί προτείνανε το καλοκαίρι αυτή η εξίσωση να γίνει άμεσα. Φαντάζεστε και καταλαβαίνετε ότι τα αποτελέσματα θα ήταν πολύ περισσότερο αρνητικά και μάλιστα σε μικρότερο χρονικό διάστημα. Αλλά νομίζω ότι σαν κοινωνία πρέπει να βάλουμε επιτέλους το δάκτυλο στην πληγή. Και η μεγάλη πληγή που λέγεται ασφαλιστικό σύστημα θα πρέπει με όρους αλληλεγγύης και των γενεών και ανάμεσα στις γενιές, διότι και μέσα στις γενιές, όπως σας είπα και πριν, στην ίδια γενιά υπάρχουν πάρα πολύ διαφορετικές ρυθμίσεις και αυτό είναι άδικο, θα πρέπει αυτές τις στρεβλώσεις να τις προς το παρόν υπερβούμε. Είναι οι επόμενες γενιές. Τώρα, να σας πω μοιραία, κάτι. Ξέρετε γιατί όμως την κάναμε αυτήν την πληγή, να σας πω, αν γιατί. Μου επιτρέπετε, διότι... σύμφωνα με τα στοιχεία, 51% των οικοκυριών στην Ελλάδα έχει ως βασικό εισόδημα μια σύνταξη. Δηλαδή, να. Τι γίνεται, η σύνταξη υποκαθιστά την έλλειψη. Και η γιαγιά ζουν. Ακριβώς. Άρα, μια περικοπή στη σύνταξη θα έχει αρνητικές επιπτώσεις στην οικονομία. Αυτό όμως έχει και άλλη ανάγνωση. Για να σωθεί η σύνταξη του παππού και της γιαγιάς, στους οποίους απολύτως σέβομαι, έτσι, ρίχνουμε τα εγγόνια. Τα εγγόνια μπορούν να σκέφτονται ότι γίνεται μια ρύθμιση συνολική για την εθνική σύνταξη, η οποία έχει και τη ρήτρα ανάπτυξης. Δηλαδή, εάν η οικονομία μας ξαναμπεί στους ρυθμούς ανάπτυξης και όλα τα θετικά στοιχεία τα οποία αυτή τη στιγμή αποτυπώνονται μαζί με την ολοκλήρωση της αξιολόγησης της δώσουν τη δυνατότητα να αναπτυχθεί, τους καρπούς της ανάπτυξης μπορούμε όλοι να τους μοιραστούμε. Εάν αυτή τη στιγμή περικόψουμε, κυρία Τρέμη, και εδώ θα θέλαμε. Είναι θεωρητικού περιχομένου. Γιατί σήμερα ακούσαμε και τον διοικητή της Τραπέζης Ελλάδος να λέει ότι το δεύτερο εξάμηνο του 2016 μπορεί και τα πράγματα να μην είναι τόσο θετικά. Όμως για να κλείσουμε το αγροτικό. Υπάρχει και η παράμετρο της παγκόσμιας οικονομίας. Συμφωνώ. Η οποία δεν εξαρτάται και από εμάς. Δεν σχίζει αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Τώρα, με τους αγρότες τι θα γίνει, πώς θα προσέλθουν στο διάλογο όταν υπάρχουν συνάδελφοί σας που κάποια στιγμή τους αποκάλεσαν φοροφυγάδες, κάποιοι άλλοι τους είπαν περίπου ότι είναι απατεώνες. Αν έχει υποθείτε τι πράγμα, εγώ θα ήθελα να αποδοκιμάσω ότι το φοροφυγάδε, αν έχει υπάρξει γενική δήλωση που λέει ότι οι αγρότες είναι φοροφυγάδες, εγώ θα ήθελα ότι είναι και ψιλοαπατεώνες, διότι ζυγίζουν πέτρες και παίρνουν επιδοτήσεις. Ενώ οι επιδοτήσεις είναι με το στρέμα, δεν είναι ο κύριος Φίλης. Ενώ είναι γνωστό ότι οι επιδοτήσεις δεν είναι με το ζύγι, είναι με το στρέμα. Δεν πρέπει να κάνουμε γενικές. Υπήρξε και ένας παραλληλισμός, εμένα αυτό με σοκάρισε, γι' αυτό στέκομαι, τον τρακτέρ με τα τάγκς. Σε αυτό απέναντι πώς τοποθετήστε? Εγώ νομίζω ότι πρέπει όλες τις τοποθετήσεις να είναι ψύχραιμες καταρχήν, να μην γενικεύουμε, να μην θεωρούμε ότι όλος ο κόσμος ο οποίος κινητοποιείται είναι υποκινούμενος. Αυτό δεν σημαίνει ότι διατυπώνει αιτήματα τα οποία είναι δίκαιο να εφαρμοστούν, διότι ξέρετε υπάρχουν και άλλες κοινωνικές ομάδες, υπάρχουν ας πούμε οι μισθωτοί, οι οποίοι επιδοτούν μέσω του προϋπολογισμού και όλοι φορολογούμενοι επιδοτούν μέσω του προϋπολογισμού. Αυτό δεν το λέτε σε εμάς, μισθωτοί έτσι, είμαστε. Έτσι δεν είναι. Άρα νομίζω ότι με ψυχραιμία κάνουμε εκ νέου μια έκκληση. Πάντως, για να προσέλθουν στο διάλογο. Τα τρακτέρ τάγκς δεν τα λέτε εσείς? Ούτε θεωρείτε ότι πρέπει να γίνεται τέτοιος παραλληλισμός? Όχι, δεν θεωρώ ότι πρέπει να γίνεται τέτοιος παραλληλισμός, όπως δεν θεωρώ, ας πούμε, ότι πρέπει να κλείνουν τα σύνορα. Αυτό είναι, νομίζω, μια έτσι, πράξη η οποία δεν διευκολύνει καθόλου. Τι τώρα? Όχι, δεν εξισώνω τίποτα. Σας λέω όμως ότι πρέπει να αποφεύγονται ακραίες πράξεις. Να σας πω ένα παράδειγμα. Η ευθύνη είναι η ίδια. Έχει γίνει. Και κάποιοι αγρότες να κλείνουν τα σύνορα. Ένας τέλεχος της κυβέρνησης. Έτσι, δεν είναι συγχωρείτε. Ένας τέλεχος κυβέρνησης. Όταν λέει ότι τα τάγκς είναι, ότι τα τρακτέρ είναι τάγκς, δεν είναι το ίδιο. Με συγχωρείτε. Δεν είπε τώρα τέτοιο πράγμα. Πώς δεν το είπε? Καλό, ο κύριος Νεφελούδης. Δεν νομίζω ότι το διατύπωσε έτσι τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι και το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι εδώ πέρα έχει γίνει μια έκκληση για διάλογο και θα πρέπει να αποφευχθούν ακρότητες του τύπου. Κάνουμε ντου στα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ. Ξέρετε πόσα τέτοια περιστατικά έχουν υπάρξει στο παρελθόν, κύριε.
παπά γινόταν του, αλλά δεν και, είδα να δείχνετε την ίδια ευαισθησία. Βεβαίως και καταδικάστηκαν απερίφραστα από όλους και τότε, θυμάμαι, λάβανε και πολύ μεγάλο μερίδιο αυτά τα περιστατικά στα δελτία των ειδήσεων. Πάντως, όταν πολιορκούσαν τη Βουλή, ο κύριος Τσίπρας είπε «Ας βγούνε οι βουλευτές από την πίσω πόρτα». Ξέρετε, είναι πότε μερικά φαινόμενα. Δεν μπορώ να το ανακαλέσω στη μνήμη μου, είχε αλλά. Είχε αντιδράσει και ο κύριος Παπαδημούλης. Ξέρετε κάτι. Είναι μερικά φαινόμενα τα οποία με τις στάσεις μας και τη συμπεριφορά μας μπορεί να τα ενθαρρύνουμε. Λοιπόν, κυρία Τρεμή, θα με αφήσετε να κάνω ένα σχόλιο όμως. Ναι, τώρα. Παρακαλώ. Αλλήμα, λοιπόν, όταν ξεκίνησε το κίνημα των αγανακτισμένων, υπήρχε και ο σπόρος του φασισμού, ο οποίος διεκδικούσε εκεί πέρα να φυτρώσει. Ναι, ναι. Και υπήρχε και ένα έντονο κλίμα αποστροφής προς την πολιτική. Νομίζω ότι ο ιστορικός του μέλλοντος θα καταγράψει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ με τη στάση του έχει συμβάλει στο να αποτυπωθούν δημοκρατικές λύσεις μέσα από αυτό το λαϊκό ξέσπασμα το οποίο ήταν αφόρμητο. Ναι. Πάντως ο παρατηρητής του παρόντος μπορεί και να μην έχει ακριβώς αυτή την άποψη. Όχι, μου επιτρέψετε να διαφωνήσω αυτή τη στιγμή. Εντάξει, γινόμαστε θα εμείς, το δούμε αυτό. Για το μέλλον. Δέκτες απαράδεκτων επιθέσεων τα οποία όλοι, περίμενα. Επαλήμωνο. Όλοι τις καταδικάζουμε. Τα οποία περίμενα με παρουσία να έχουν καταδικαστεί. Λοιπόν, τώρα να έρθουμε έξω στο θέμα των αδειών που είναι και το θέμα της ημέρας, γιατί εκεί υπήρξε ένας ευνηδιασμός. Υπάρχει μια ανησυχία στους συναδέλφους. Mm-hmm. Το βίωσα και εδώ μέσα στο κανάλι μου. Δηλαδή, όταν λέτε 4 άδειες ιδιωτικών τηλεοπτικών σταθμών, πανελλαδικής εμβέλειας, αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν κάποιοι εργαζόμενοι που τρέμει το φιλοκάρδι τους αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και είδα και την αντίδραση της ΕΣΥΕΑ, που λέει ότι δεν μπορεί να κλείσουν κανάλια, διότι αυτό σημαίνει ότι θα μείνουν άνθρωποι άνεργοι. Θέλετε να μας πείτε πώς σκέφτεστε και θα έρθουμε μετά στο γιατί 4, γιατί και αυτό είναι μια συζήτηση. Είναι ένα θέμα σοβαρό. Βέβαια. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε το εξής. Ο χώρος των μέσων ενημέρωσης σε σχέση με τις εργασιακές του συνθήκες έχει νομίζω μια πραγματικότητα η οποία είναι αναντήρητη. Διότι έχουν περιοριστεί και οι αριθμοί των εργαζομένων μέσα στα κανάλια και οι συνθήκες δεν είναι οι καλύτερες. Η κριτική που ο Μιλών και η κυβέρνηση συνολικά δέχτηκε κατά τη διάρκεια της συζήτησης του νομοσχεδίου ήταν από τη μεριά της Ένωσης των Ιδιοκτητών τηλεοπτικών σταθμών, η οποία έλεγε τι όμως, προσέξτε, ότι είναι πάρα πολύ ψηλό το πλαφόν των 400 εργαζομένων ένα κανάλι, άρα παραβιάζεται το διευθυντικό δικαίωμα και ότι δεν πρέπει να υπάρχει μητρό ειδικοτήτων ακριβώς για να μπορεί η διεύθυνση ενδεχομένως να αυθαιρεθεί. Συνεπώς, θα έλεγα ότι όσοι επιχειρούν να βάλουν μπροστά τους εργαζόμενους, ας ξανακοιτάξουν τον νόμο. Όχι, δεν μιλάω για εσάς. Ποιος πρόλαβε, καλέ. Εγώ σας μιλάω για ένα κλίμα που συνάντησα σήμερα στο μαγαζί μου. Απευθύνομαι λοιπόν εγώ σε όσους επιδιώκουν αυτή τη στιγμή να βάλουν μπροστά τους εργαζόμενους για να το χρησιμοποιήσουν ως δικαιολογία. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Η κυβέρνηση έχει δεχτεί σφοδρή κριτική. Άρα σφοδρή, τι θα κάνετε εσείς? Σφοδρή κριτική για σοβιετικό θα μοντέλο. Θα κλείσετε κανάλια. Για σοβιετικό μοντέλο μας μιλάνε. Θα κλείσετε κανάλια. Τα κανάλια αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κυρία Τρέμη, δεν έχουν άδεια. Έτσι, δεν έχει ανανεωθεί για πρώτη φορά. Μέσω της διαδικασίας της αδειοδότησης θα κλείσουν κανάλια, διότι όταν θα δημοκρατηθούν 4 άδειες. Γιατί 4, θα κλείσουν κάποια. Και θα γίνει διαγωνισμός. Κύριε Παπά, γιατί 4 άδειες? Με συγχωρείτε, ένα λεπτό. Πω και την επιχειρηματολογία την οποία την γνωρίζουμε όλοι μας, αλλά να την παρακολουθούν και οι τηλεθέατες. Γιατί 4 άδειες, όταν αυτή τη στιγμή στην αναλογική εποχή, δηλαδή πριν από κάποια χρόνια, είχαμε 9 κανάλια στην Ελλάδα και αυτή τη στιγμή έχουμε 7. Έτσι. Είχαμε 9 κανάλια στην Ελλάδα και στην ψηφιακή εποχή εσείς λέτε ότι πρέπει να έχουμε 4. Με ποια λογική? Καταρχάς, γιατί είναι θέμα της κυβέρνησης αυτό. Να σας πω πώς το σκέφτομαι εγώ. Ελάτε, να σας το πω πώς σκέφτομαι εγώ. Λέω το εξής, ότι η κυβέρνηση που είναι θεσμός προστασίας δημοσίου συμφέροντος θα πρέπει να διασφαλίσει αν θέλετε, τη διαφάνεια στο ιδιοκτησιακό καθεστώς των μέσων μαζικής ενημέρωσης και τη διαφάνεια στους όρους της χρηματοδότησής τους και στους όρους λειτουργίας τους. Τι νοιάζει πόσα κανάλια θα είναι όταν από τεχνικής πλευράς υπάρχουν άλλοι αρμόδιοι, θέλω να πιστεύω, που λένε ότι μια χαρά θα μπορούσαν να είναι και 5 και 15 και 25. Τι νοιάζει αυτά? Είναι ζητήματα τα οποία η Ντιτζέα λέει για 50. Αυτά είναι ζητήματα, έτσι όπως έχω καταλάβει εγώ, επειδή έχω σπουδάσει και οικονομικά, τα οποία τα λύνει η αγορά. Εσείς ως θεσμός προστασίας δημοσίου συμφέροντος πρέπει να διασφαλίσετε το ιδιοκτησιακό καθεστώς, τη διαφάνεια σε αυτό το πράγμα, αφενός και στους όρους λειτουργίας. Τι σας νοιάζει πόσα κανάλια θα είναι? Κοιτάξτε, το επιχείρημα περί αγοράς πρώτον. Με όρους αγοράς έχουμε αυτή τη στιγμή μη βιώσιμα σχήματα, τα οποία είναι υπερχρεωμένα και θα σας έλεγα ακριβώς. Η αγορά θα το κάνει. Ναι, αλλά επιτρέψτε μου όμως.
Θα σας έλεγα δε ότι ακριβώς επειδή αυτό βέβαια είναι δουλειά της δικαιοσύνης και τα δάνεια των μέσων μαζικής ενημέρωσης αυτή τη στιγμή είναι σε μια διαδικασία ελέγχου και η πολιτεία, και η πολιτεία κάνει ρόλο, εάν η κυβέρνηση λοιπόν οφείλει να λάβει τα μέτρα της ώστε αυτή η αγορά να εξορθολογιστεί, διότι δεν έχει εξορθολογιστεί. Γιατί με τέσσερις εξορθολογίζεται? Να σας πω γιατί. Μπορεί να είναι χειρότερα. Διότι, επιτρέψτε μου, τα κανάλια τα πανελλαδικά είχαν ένα μέσο κόστος το περασμένο έτος από 30 έως 80 εκατομμύρια. Η διαφημιστική πίτα, προσέξτε, θα κάνω και την αυτοκριτική μου, εδώ πέρα δεν με παρησία κιόλας. Η διαφημιστική πίτα έχει συγκεκριμενωθεί από τα 600 εκατομμύρια έως τα 180. Συνεπώς, για να έχουμε βιώσιμα σχήματα, και βιώσιμο σχήμα σημαίνει και η δυνατότητα παραγωγής προγραμμάτων. Εσείς ζείτε μέσα στην τηλεόραση και ξέρετε ότι και τα κανάλια αυτή τη στιγμή δυσκολεύονται να παράγουν πρωτογενές προϊόν, μυθοπλασία, ντοκιμαντέρ. Συνεπώς, μία σειρά από εργαζομένους οι οποίοι ήταν στα, ή σχετίζονταν με τις παραγωγές των καναλιών. Να κάνω μια οικονομική προσέγγιση. Αυτό σας λέω. Πολύ καλά κάνετε. Πολύ καλά κάνετε. Και σας λέω ότι αυτό ήταν το βασικό μας. Σε αυτά τα ζητήματα, όπως σε όλες τις επιχειρηματικές δραστηριότητες, η αγορά δεν είναι λύση. Δηλαδή, όχι, αποδείχθηκε ότι δεν είναι λύση, κυρία Τρέμη. Για άλλους λόγους. Όχι, όχι. Για άλλους λόγους. Αποδείχθηκε ότι δεν είναι λύση. Άρα, δηλαδή, αν εσείς προχωρήσετε σε εξυγίανση, κανόνες δηλαδή λειτουργίας τέτοιους οι οποίοι να είναι διαφανείς. Τα προβλέπει όλα ο νόμος. Εντάξει. Νομίζω ότι ο νόμος είναι άδειος και ως προς τη διαφάνεια σας εξήγησα. Το θέμα είναι να συγκροτηθούν. Και έχουμε και ένα άλλο προβληματάκι με το Σύνταγμα. Γιατί δεν ισχύει αυτό. Νομίζω ότι συζητήθηκε και στη Βουλή. Έχουμε το προβληματάκι το εξής, ότι πρέπει οι άδειες να δοθούν από το ραδιοτηλεοπτικό συμβούλιο και όχι από την. Εάν ο συνταγματικός νομοθέτης. Αυτό είναι θεσμικό ζήτημα. Δεν... Αλλά... Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι το άλλο που σας λέω είναι πιο σημαντικό. Θα έχουμε τη δυνατότητα να το συζητήσουμε εκ νέου στη Βουλή αύριο, που φαντάζομαι ότι η Νέα Δημοκρατία θα θέσει ζήτημα τη συνταγματικότητα. Ξέρετε πώ εξελίσσεται. Θα με αφήσετε όμω να. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Σας έχω πάρει έτσι. Δεν πειράζει. Λέω το εξής, ότι το βασικό το δικό μας το κριτήριο είναι να διαμορφώσουμε μια αγορά η οποία θα είναι βιώσιμη. Και βιώσιμη με βάση αυτή τη στιγμή τα δεδομένα. Καλά, αυτό το κάνει η αγορά, δεν το κάνουν οι κυβερνήσεις. Κάνετε λάθος. Ποιος σας είπε ότι ειδικά στις μεγάλες υποδομές, όπως είναι η χρήση ενός δημόσιου αγαθού το οποίο είναι σπάνιο, που είναι οι συχνότητες, δεν πρέπει η πολιτεία να παρεμβαίνει. Δεν είναι αυτό το μάθημα των 20-25 τελευταίων ετών, ειδικά για τις μεγάλες υποδομές. Ναι, ας πούμε, να σας πω όμως μια άλλη παράμετρο. Λέει η DJA, δεν είμαι και βαθύς γνώστης του θέματος, λέει λοιπόν η DJA ότι χωράνε πολλές συχνότητες και λέει ότι αν κάποιες από αυτές δεν τις εκμεταλλευτούμε εμείς ως χώρα, θα πάνε, επειδή όλο το κομμάτι πια, όλο το σύστημα αυτό είναι πανευρωπαϊκό. Δεν είμαστε μια χώρα η οποία είναι περιχαρακωμένη στα σύνορά της. Θα πάνε σε γειτονικές χώρες. Γειτονικός χώρος μπορεί να είναι η Βουλγαρία, αλλά μπορεί να είναι και η Τουρκία. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Δεν ισχύει αυτό καθόλου και νομίζω ότι θα έπρεπε ο καθένας να προσέξει τη συζήτηση χρησιμοποιώντας επιχειρήματα που στέκουν. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι ήρθε και η μελέτη του Πανεπιστημίου της Φλωρεντίας, όχι προς επίρρωση των δικών μας απόψεων, διότι σας εξήγησα ότι εμείς ως εκκίνηση είχαμε το θέμα της οικονομικής βιωσιμότητας. Μπήκαμε όμως στη συζήτηση, κυρία Τρέμη, ξέρετε πώς, με τη Νέα Δημοκρατία να ισχυρίζεται ότι είναι άπειρες οι άδειες και δεν χρειάζεται διαγωνισμός. Και εδώ είναι το βασικό ερώτημα. Η Νέα Δημοκρατία δεν θέλει να γίνει διαγωνισμός. Και γι' αυτό βρίσκει διάφορες προφάσεις εν αμαρτίες. Η κυβέρνηση έχει εξαντλήσει όλα τα περιθώρια διαλόγου, επιτρέψτε μου, και κατά τη διάρκεια της συζήτησης του νόμου. Ξέρετε όμως, σας λέει η Νέα Δημοκρατία, και στα μια και βασανιστήρια που υποστήκαμε για τη συγκρότηση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Κάναμε μια υποχώρηση, αυξήσαμε τα μέλη από 7 σε 9. Κάναμε δεύτερη υποχώρηση, μεταφέραμε την αρμοδιότητα απόφασης του αριθμού των αδειών στη Βουλή. Τίποτα από αυτό δεν τους έπεισε. Και τώρα διεκδικούν τι? Να χρησιμοποιήσουν το βέτο που τους δίνει το Σύνταγμα, ακριβώς για να φτάσουμε σε μια λύση στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης που θα είναι τέτοια που θα αποτρέπει οποιαδήποτε δυνατότητα διαγωνισμού. Είπα και στη διάσκεψη των Προέδρων, κυρία Τρέμη. Αλλά εσείς μου είπατε στην αρχή της συζήτησης αυτής ότι τελικά για λόγους βιωσιμότητας κάποια κανάλια πρέπει να κλείσουν, αλλά θα έχουμε ενεργία στον κλάδο μας. Έχουμε Όχι, ήδη δεν είναι πολύ ψηλή ενεργία στον κλάδο. Καθόλου δεν ισχύει αυτό. Επιτρέψτε μου, μπορεί να συμφωνευτούν και να διεκδικήσουν από κοινού άδεια. Θα το κάνει αυτό? Αν δεν το κάνει η αγορά, πώς θα το κάνει η κυβέρνηση, θα συμφωνεύσει? Σας παρακαλώ, εμείς δεν θα πούμε σε ποιον. Εγώ δεν είμαστε σε θέση να πούμε σε ποιον να συμφωνευτεί με ποιον. Και πώς να μπει στη διαδικασία του διαγωνισμού. Και επιτρέψτε να σας παρακαλέσω προσωπικά το εξής.
πείτε στη Νέα Δημοκρατία ότι δεν επηρεάζουμε τα δελτία. Διότι ακούω μία κριτική η οποία με λούζει νυχθημερών ότι ο παπάς είναι καναλάρχης. Δεν συνομιλείτε με τη Νέα Δημοκρατία. Συνομιλούμε, αλλά να του το μεταφέρετε εσείς το μήνυμα. Εγώ πώς θα το μεταφέρω, τι είμαι. Ταχυδρόμος δεν είμαι ακόμα. Μπορεί να γίνω. Κυρία Τρέμη, είμαι σίγουρος ότι θα έχετε κάποιο τέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Ναι, αλλά δεν κάνω αυτή τη δουλειά, κύριε Παπά. Τότε να του πείτε. Δεν κάνω αυτή τη δουλειά. Τότε να του πείτε. Ό,τι έχω να πω το λέω δημόσια. Να σα πω. Σας κατηγορεί όμως η Νέα Δημοκρατία, μια και την μνημονεύσατε, για ένα νέο είδος διαπλοκής. Mm-hmm. Δηλαδή, λέει ότι επειδή αισθάνεται. Τώρα, βέβαια, αυτό είναι λίγο αντιφατικό. Από τη μια είστε καναλάρχης, από την άλλη δεν ελέγχετε τα σημερινά συστήματα. Και επειδή λοιπόν δεν τα ελέγχετε ενδεχομένως, πάτε σε ένα νέο σύστημα διαπλοκής, να είναι λιγότεροι, να είναι με κριτήρια τα οποία εσείς θα έχετε αποφασίσει, με άδειες τις οποίες εσείς θα δώσετε, εσείς θα τις δώσετε, ή η Βουλή, εν πάση περιπτώσει, αλλά ο παπάς τώρα, μη συζητάμε. Και άρα αυτό στείνει ένα νέο σκηνικό. Είναι έτσι. Τα κριτήρια για την αδειοδότηση περιγράφονται επαρκώς στο νόμο, ο οποίος εξαντλήθηκε, νομίζω συζητήθηκε εξαντλητικά, και θα ήθελα να το επαναλάβω για να το ακούσουν οι τηλεθεατές μας, τις διατάξεις οι οποίες αφορούν τη διαγωνιστική διαδικασία, τις ψήφισε και το Πασόκ και το Ποτάμι στην διάρκεια του νόμου και γι' αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να το επαναλαμβάνουμε και να το υπογραμμίζουμε. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί τόσο καιρό στην Ελλάδα δεν γίνονταν διαγωνισμός. Γιατί δεν γίνονταν, ενώ το προέβλεπε ο νόμος. Ο ισχύον νόμος προέβλεπε διαγωνισμό. Και οι άνθρωποι που κάνουν κριτική σε εμένα και λένε ότι κάνω υπερσυγκεντρώνω εξουσίες, δεν θα είχαν κανένα πρόβλημα αν σε μία νύχτα, 31/12/2015, έβγαζα μία υπουργική απόφαση να παρατείνω το καθεστώς της νόμιμης λειτουργίας των τηλεοπτικών σταθμών. Πράγμα όμως το οποίο δεν θα τιμούσε ούτε εμένα και θα ήθελα να απευθυνθώ και στις ιδιοκτησίες των τηλεοπτικών σταθμών. Νομίζω ότι ένας εξορθολογισμός. Και οι διαφανείς κανόνες θα βοηθήσουν και αυτούς. Δεν υπάρχει επιχείρημα να μην γίνει εξορθολογισμός. Έτσι δεν κανένα. Είναι. Δεν γιατί υπάρχει επιχείρημα να, πω, να μην λήξει αυτή η εκκρεμότητα. Το συμβάν, κυρία Τρέμη, το θυμάστε. Κανένας αλήθεια τώρα να υποστηρίξει ότι δεν πρέπει να λήξει η εκκρεμότητα. Υπάρχει κανάλι που κοιμήθηκε με περιφερειακή άδεια και ξύπνησε με πανελλαδική. Δεν υπάρχει καμία πιθανότητα κάποιο τώρα με σοβαρά επιχειρήματα να πει ότι δεν πρέπει να λήξει η εκκρεμότητα. Το ζήτημα είναι πώς και με ποια κριτήρια. Ακεί γίνεται η συζήτηση, κύριε Παπά. Ναι, λέω ότι εάν αυτή τη στιγμή κάποιο προσέρχεται στο διάλογο και λέει ότι υπάρχει θέμα απώλειας θέσεων εργασίας, να συζητήσουμε αύξηση του πλαφών. Υπάρχει απώλεια θέσεων εργασίας, εκτός και αν υπάρχουν συγχωνεύσεις. Δεν ξέρω. Να κάνουμε το 400. Εσείς έχετε τίποτα στο μυαλό σας? Δεν έχω απολύτως τίποτα. Πώς το λέτε ότι αφήνω. Και αν δεν γίνουν, τι θα γίνει? Θα χάσουν άνθρωποι τη δουλειά τους. Να γίνουν. Απλά. Τότε θα είναι ευθύνη των ιδιοκτησιών. Δεν είναι δική σας ευθύνη που λέτε 4 άδειες? Όχι. Μάλιστα. Η δική μου ευθύνη είναι να προστατέψω το δημόσιο συμφέρον όπως αυτή η κυβέρνηση το αντιλαμβάνεται και γι' αυτό το πράγμα αφήστε θα κρυφθούμε. Που η συγχώνευση, και το ξέρετε καλύτερα από μένα, προβλέπει, δηλαδή συνεπάγεται εκ των πραγμάτων απολύσεις. Όχι κατά ανάγκη. Είναι αυτό που λέμε, κύριε Παπά, οικονομία κλίμακας. Συμφωνία, συγχωνεύονται δύο μαγαζιά και καμιά εκατοστή χάνουν τη θέση τους. Όποιος έχει καημό για τους εργαζόμενους να έρθει να με πιάσει αγκαζέ και να πάμε στη Βουλή να ψηφίσουμε αύξηση του πλαφών που αυτό απαιτείται για την πανελλαδική άδεια. Αυτό, μα θέλει το μήνυμα, μπορώ να το μεταφέρω.